Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για τον ουρανοξύστη στο ελληνικό. 250 εκατομμύρια ευρώ κόστισε η κατασκευή του και προβλέπεται να ολοκληρωθεί το δεύτερο εξάμηνο του 2025. Έχει ύψος 200 μέτρων και αποτελείται από 45 ορόφους. Διαθέτει 200 διαμερίσματα από 1 έως 4 υπνοδωμάτια και ένα μικρό αριθμό κατοικιών με 4 υπνοδωμάτια και ιδιωτική πισίνα. Όλες οι κατοικίες έχουν μπαλκόνια και βεράντες, ανεμπόδιστη θέα στη θάλασσα, την παραλία, το πάρκο και το βουνό. Θα ολοκληρωθεί εντός της πρώτης πενταετίας από την έναρξη του έργου. Το περιμένουμε πώς και πώς. Μείνετε στο κανάλι μας και βλέπετε τα βίντεό μας από τον Αναστάση Σαραφίδη, μπείτε στο κανάλι που το δείχνει εδώ το τραπέζι και κάντε εγγραφή. Κάντε εγγραφή τώρα. Γεια σας!